έχει πει η άβρα της μέσα. Θέκλα Πετρίδου, καλή σήμερα. Καλημέρα, Αντρέα. Καλημέρα και στον κόσμο. Μου κρατάει λίγο μουτράκι, αλλά εντάξει. Έσου κρατάω, ρε. Μ' αγαπάει και την αγαπάω και το ξέρει. Όταν δύο άνθρωποι αγαπιούνται. Αυτό είναι σίγουρο. Τα συζητάνε όλα, τα βγάζουν. Να σου πω, το θέμα αγάπη, όπως το προσεγγίζουν οι ρεφλεξολόγοι, οι εναλλακτικοί θεραπευτές, συμφωνείς? Όχι. Είμαι σίγουρος. Δεν έχω ακούσει όλη τη συζήτηση του προηγούμενου θέματος, γιατί ήμουν στο μακιγιάζ. Άρα δεν μπορώ να μιλήσω ακριβώς για όλα όσα έχουν λεχθεί προηγουμένως. Θεωρώ όμως ότι είναι άλλο πράγμα η επιστήμη, άλλο πράγμα η ψυχολογία, η ιατρική και άλλο πράγμα αυτές οι εναλλακτικές επιλογές, οι οποίες δεν είναι κακή ιδέα να τις χρησιμοποιήσει κάποιος. Δεν είναι απαγορευτικό, αλλά δεν μπορούν να υποκαταστήσουν τους ειδικούς και την επιστήμη σε αυτό τον τομέα. Τώρα για το μαλάκι, ποιος σας είπε ότι σας πάει τόσο πολύ και το έχετε πάντα έτσι τώρα? Κάποιος σας είπε δεν γίνεται τέλειος? Αν τα κόψεις δεν μπορείς να τα σας. Λοιπόν, πάμε κυρία Θεκλά, ότι κόβεται δεν λύνεται. Πάμε να αγγίξουμε ένα θέμα, νομίζω ότι είναι δύσκολο θέμα. Το είχαμε αγγίξει πέρυσι, αν δεν κάνω λάθος. Δύσκολο θέμα. Δεν το είχαμε αναλύσει όχι, μόνο του. Το έχουμε αναφέρει διάφορες φορές. Λοιπόν, εμείς φίλες και φίλοι σήμερα θα δούμε γιατί, και θα το καταλάβετε στην πορεία, γιατί δεν κάνουν όλοι οι άνθρωποι για σχέση σοβαρή πάντα ή ένα γάμο. Έτσι. Ναι. Γιατί και, δεν κάνουν. Και κατ' επέκταση, γιατί δεν κάνουμε όλοι και για γονείς. Σωστό. Λοιπόν, ένας άνθρωπος για να μπορεί να σχετιστεί με τους άλλους, προϋποτίθεται να έχει σχέση με τον εαυτό του. Όλοι έχουμε σχέση με τον εαυτό μας. Υγιή σχέση ή αρρωστημένη σχέση. Το πρώτο χαρακτηριστικό ενός ανθρώπου το οποίο κοιτάζουμε για να δούμε εάν κάνει για σχέση, και είναι καλύτερα να κοιτάζουμε ο καθένας τον εαυτό του παρά τους άλλους, είναι εάν έχει υγιή σχέση με τον εαυτό του. Δηλαδή ένας άνθρωπος ο οποίος δεν είναι καλά με τον ίδιο, δεν νιώθει καλά με τον εαυτό του. Δεν τα έχει βρει με τον εαυτό του. Δεν έχει λύσει τις εσωτερικές του συγκρούσεις. Δεν έχει αντικρίσει κατάμματα τους εσωτερικούς του δαίμονες. Δεν έχει καλλιεργηθεί πνευματικά ή εξηγιανθεί ψυχικά διαμέσου της ψυχοθεραπείας, εάν το χρειάζεται. Τότε αυτός ο άνθρωπος είναι ακατάλληλος για να σχετιστεί με τους άλλους. Γιατί όλες αυτές τις εσωτερικές συγκρούσεις, και τη μαυρίλα που βαλάει μέσα του, θα τη φορτώσει στους άλλους. Άκουγα, τώρα μόλις είχαμε πει στο στούντιο, τον Ερίκο που έλεγε ότι πολλές φορές θέλουμε να κατακτήσουμε κάποιον. Άσε που είναι η αδυναμία του παρεπιπτόντος. Τον αγαπάω και εγώ πολύ. Ναι, να κατακτήσουμε κάποιον, ναι. Να κατακτήσουμε κάποιον και όταν τον κατακτήσουμε και τον γνωρίσουμε, το λέμε αυτόν τον άνθρωπο, δεν τρέχα ξοπίσω. Ναι. Με αυτήν τη γυναίκα ήθελα να τόσο πολύ να συνδεθώ. Αυτό, είναι αλήθεια. Και αυτό έχει να κάνει με το ότι κοιτάζουμε εξωτερικά στοιχεία των ανθρώπων και όχι εσωτερικά. Οι άνθρωποι δεν είμαστε μόνο τα μαλλιά που είπες προηγουμένως, ή το πρόσωπο, ή τα ρούχα, ή το σώμα. Έχουμε και εσωτερικό. Ναι, αλλά αυτό, αγαπημένη μου Θέκλα, δεν προϋποθέτει ένα χρονικό διάστημα να το γνωρίσω. Η πρώτη επαφή οπτική δεν είναι που με φέρνει κοντά σε κάποιον? Σίγουρα η πρώτη οπτική είναι εκείνη που προκαλεί την έλξη, ή όχι. Όμως είναι πολύπλοκοι μηχανισμοί που χρησιμοποιεί ο εγκέφαλος μας για να μας δώσει το μήνυμα ότι μας είναι ελκυστικός ένας άνθρωπος ή όχι. Την ώρα που σκανάρουμε, τα πρώτα δευτερόλεπτα που γνωρίζουμε κάποιον, ο εγκέφαλος μας το σκανάρει σε διάφορα επίπεδα. Ναι. Είναι πολύπλοκη η διεργασία του μυαλού μας. Δηλαδή, στο υποσυνείδητο μας, ακόμη και στο ασυνείδητο μας, κρύβονται διεργασίες που ούτε καν τις αντιλαμβανόμαστε. Ο ανθρώπινος εγκέφαλος είναι ο πιο πολύπλοκος υπολογιστής που έχει βρεθεί μέχρι σήμερα, που έχει ανακαλυφθεί, έχει βρεθεί. Την ώρα που γνωρίζω κάποιον, ο τρόπος που με κοιτάζει, η στάση του σώματος του, παίρνω διάφορα μηνύματα για το αν είναι ελκυστικός για μένα κάποιος. Και ένας γενικός κανόνας είναι ότι όσο κουβαλούμε μέσα μας ψυχολογική αστάθεια ή ψυχολογική διαταραχή ή ψυχολογικά προβλήματα άλυτα, θα μας ελκύουν άνθρωποι που έχουν τα αντίστοιχα ψυχολογικά προβλήματα. Ενώ όταν κουβαλάμε μέσα μας υγεία, ψυχική υγεία και ισορροπία, που για να το επιτύχουμε πρέπει να πάμε σε έναν ειδικό ψυχολόγο, ψυχοθεραπευτή,
ο οποίος να μας βοηθήσει να ξεπεράσουμε όλα αυτά του παρελθόντος, τα οποία προφανώς μας έχουν προκαλέσει κάποια ψυχολογικά προβλήματα, ή να μπορέσουμε να διαχειριστούμε τις διαταραχές που έχουμε κληρονομήσει. Αν έχουμε ψυχική υγεία και ισορροπία, τότε θα ελκυόμαστε από εξίσου υγιείς και ψυχολογικά ισορροπημένους ανθρώπους. Αν ελκύεις το μίζερο ή τη μίζερη, θα ταιριάξεις και θα βρεις και εσύ από κούμπι ότι δύο άνθρωποι μίζεροι θα κάνουν χωριό. Αν είσαι μίζερος εσύ και ο άλλος δεν είναι, δεν μένει μαζί σου. Δεν μένεις μαζί του κάποια στιγμή, δεν είναι έτσι? Πόσο να ανεχθείς έναν άνθρωπο ο οποίος είναι μίζερος, δεν ταιριάζει στο δικό σου το DNA, ρε παιδί μου, δεν ταιριάζει, πώς θα γίνεται? Ο μίζερος άνθρωπος είναι ένας από τους τύπους ανθρώπων που δεν κάνει για σχέση. Αυτός που συνεχώς κλαίγεται, που είναι αρνητικός για όλα και που θεωρεί ότι φταίνε όλοι οι άλλοι για τα προβλήματα του. Μπορεί να συναντήσεις ανθρώπους οι οποίοι κουβαλούν με πλήρη αξιοπρέπεια δυσκολίες, μεγάλες δυσκολίες, και να μην το πάρεις είδηση, γιατί έχουν μια λεπτότητα, έτσι, μια ευγένεια ψυχής και μια υπευθυνότητα. Αναλαμβάνουν την ευθύνη του εαυτού τους. Οι μίζεροι άνθρωποι αφήνονται. Αφήνονται μέσα στο κλάμα, μέσα στην κρίνια, μέσα στην ιδιοτροπία. Θεωρούν ότι με αυτόν τον τρόπο θα επιβιώσουν ή θα γίνουν αρεστοί ή θα τους λυπηθούν οι άλλοι. Κακομοίρης, ξέρω εγώ, ρε παιδί μου, πώς περνάει τώρα. Ξέρεις, Ανδρέα μου, εγώ θέλω οι άνθρωποι να έρχονται κοντά μου επειδή με γουστάρουν, επειδή με πάνε και όχι επειδή με λυπούνται. Είναι πολύ άσχημο πράγμα. Πολύ μειωτικό. Και, μαζί σου, και για τον ίδιο τον εαυτό μας να θέλουμε να μας λυπούνται οι άλλοι για να είναι είτε φίλοι μας, είτε εραστές μας, είτε συνεργάτες μας, είτε οτιδήποτε. Άρα, μαθαίνουμε από μηνύματα. Έχει τόσο φανατικό κόσμο. Ότι έβγαλε δόντι και ότι υπέφερε από το δόντι. Απίστευτο πράγμα. Δεν διαβάζεις το Facebook του Ανδρέα. Δεν είδα χθες, ναι. Απίστευτο. Το είχα πει, βρε. Αυτό που συμβαίνει μαζί της είναι απίστευτο. Παίρνω μηνύματα εγώ για το δόντι της Τέκλας. Ότι υποφέρει. Δεν υποφέρω, είμαι καλά. Καλά σήμερα. Είμαι καλά. Ήμουν, ναι, σήμερα. Προχθές δεν ήρθα στο γύρισμα για τον πρωτοχρονιάτικο, γιατί. Αυτό που γυρνάει το γύρισμα έγινε φιάλτη. Παναγία μου, Παναγία μου. Μωρό μου, σου είπα, δεν ήρθα γιατί έβγαλε το δόντι μου. Λοιπόν, σου πέρασε το δέκι σου. Ναι, μου πέρασε. Ναι, είμαι καλά. Δόξα τω Θεώ, είμαι καλά. Λοιπόν, για σένα, συγγνώμη που σε είδα. Λάμπο, είμαι χαρούμενη. Είχε έρθει ο γιος μου από την Αγγλία. Είναι και αγαπημένη του μαζί και του έχω στο σπίτι. Τα παιδιά όλα. Έχουμε πολλά παιδιά τώρα στο σπίτι. Δόξα τω Θεώ. Το καλό των γιορτών. Ναι. Έτσι, είναι η σύναξη. Η σύναξη, φυσικά, θα το συζητήσουμε την άλλη φορά αυτό το πράγμα, για τη μελαγχολία των γιορτών, γιατί ναι, κάποιοι άνθρωποι, Ανδρέα μου, δεν έχουν τόσους ανθρώπους γύρω τους, ή μπορεί να μην έχουν σχεδόν καθόλου ανθρώπους γύρω τους. Εγώ το σκεφτόμουν αυτές τις μέρες. Χθες όταν μαγείρευα για να έρθουν τα παιδιά να φάνε και η οικογένεια που έχει μεγαλώσει, σκεφτόμουν πολλές άλλες γιορτές, πολλά άλλα Χριστούγεννα, στα οποία δεν είχαμε τόσο κόσμο. Ναι. Κάποιες γιορτές στις οποίες τα παιδιά ταξίδευαν στην Ελλάδα να πάνε στον πατέρα τους και εγώ έμενα μόνη μου στην, ναι, Κύπρο χωρίς κανένα. Και έλεγα ότι μπορεί φέτος να έχουμε μια χαρούμενη χρονιά και μακάρι ο κόσμος όλος να έχει χαρούμενες χρονιές πάντοτε και χαρούμενες γιορτές πάντοτε με πολύ κόσμο. Όμως υπάρχουν και άνθρωποι που ζουν μόνοι. Η συνθήκες της ζωής τους. Πιο έντονη. Θα μιλήσουμε την επόμενη φορά. Ωραία. Για το πώς το διαχειριζόμαστε. Ωραία. Αυτό ήταν το θέμα μας την επόμενη φορά. Όμως. Ένας άνθρωπος ο οποίος είναι ισορροπημένος και τα βρίσκει με τον εαυτό του και άρα δεν καταφεύγει σε τεχνάσματα να είναι κλαμμένος, να είναι μίζερος, να είναι χειριστικός, να κάνει τους άλλους να τον λυπούνται για να έχει κόσμο γύρω του. Ένας άνθρωπος ο οποίος περνάει καλά με τον εαυτό του. Αυτός ο άνθρωπος μπορεί να αντέξει και τη μοναξιά και να τη μετατρέψει σε υγιή μοναχικότητα. Είναι μεγάλη υπόθεση να μπορείς να περνάς ώρες μόνος σου και εκείνες τις ώρες να είσαι δημιουργικός, να κάνεις πράγματα που είναι χρήσιμα για σένα, ναι, να κάνεις πράγματα που να σε γεμίζουν, είτε αυτό είναι να περπατήσεις στη φύση, είτε είναι να διαβάσεις ένα ωραίο βιβλίο ή να δεις μια ωραία σειρά, είτε να κάνεις δουλειές μέσα στο σπίτι σου, είτε να διακοσμήσεις κάτι, είτε να πας να προσφέρεις αγάπη σε άλλους ανθρώπους. Υπάρχουν γύρω μας πολλοί άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν τόσο πολύ ανάγκη τα υλικά αγαθά, όσο τη σημασία
και την αγκαλιά. Αγκαλιά. Πηγαίνετε σε έναν οίκο ευγυρίας, πηγαίνετε σε ένα χώρο που διαμένουν άνθρωποι που είναι μόνοι τους, σε μια παιδική στέγη, οπουδήποτε υπάρχουν άνθρωποι που είναι χωρίς τόσους στενούς συγγενείς ή τόση αγάπη που υποτίθεται ότι έχουμε οι άλλοι μας, και αγκαλιάστε έναν άνθρωπο. Είναι. Όταν πάτε στο γεροκομείο να δείτε τη μητέρα σας ή τον πατέρα σας, τους δικούς σας ανθρώπους, μιλήστε και στους άλλους. Ναι. Πείτε, παιδιά, πείτε ένα καλημέρα. Έχεις δίκιο. Ένα Έχεις καλημέρα. Δίκιο. Ξέρεις πόσο δύσκολο άνθρωποι λέμε καλημέρα. Καλημέρα. Πέστε μια καλή κουβέντα στον άλλο. Έχει πολλούς που λένε καλημέρα. Και σου λέω καλημέρα. Καλημέρα. Τι μέρα καλή να είναι αυτή, κατάρα αυτή. Καλημέρα. Και να χαιρόμαστε με τις χαρές των άλλων, Ανδρέα μου, γιατί η ζωή. Και αυτό το λέω μέσα από την εμπειρία που έχω 20 χρόνια δουλεύοντας ως ψυχολόγος. Η ζωή έχει και τα πάνω της, έχει και τα κάτω της. Έχει και τις περιόδους που θα είμαστε φορτσάτοι και θα μας πάνε όλα καλά και πρίμα, και έχει και τις περιόδους που θα έχουμε δυσκολίες και θα είμαστε στενοχωρημένοι. Και υπάρχει αυτό το παράδοξο. Ή θα πάνε όλα καλά ή θα πάνε όλα στραβά. Έτσι. Πραγματικά. Έτσι. Ίσως επειδή το τραβούμε, ίσως επειδή έτσι συμβαίνει, δεν γνωρίζω. Όμως, ο άνθρωπος ο οποίος είναι ισορροπημένος είναι προετοιμασμένος για όλα. Και άμα μπορείς να αντέξεις τον εαυτό σου, και άμα μπορείς να αντέξεις τη μοναξιά σου, και μπορείς να αντέξεις τα δικά σου κακά, τότε στη σχέση με τον άλλον δεν θα τον επιβαρύνεις. Και θα συνδεθείτε σε ένα επίπεδο πνευματικό, συναισθηματικό επίπεδο, το οποίο προϋποθέτει φυσικά ψηλή συναισθηματική νοημοσύνη, γιατί περί συναισθηματικής νοημοσύνης πρόκειται η ικανότητα για σχέση. Ένας άνθρωπος που έχει χαμηλή συναισθηματική νοημοσύνη, που δεν αναγνωρίζει τα συναισθήματα του, που δεν αντιλαμβάνεται τον εαυτό του, που δεν ξέρει ποια είναι τα λατώματα του, δεν ξέρει ποια είναι τα καλά του και ποια είναι τα κακά του. Ένας άνθρωπος που δεν έχει αυτογνωσία, που δεν κάνει αυτοκριτική, που δεν αντιλαμβάνεται ότι φταίει ο ίδιος για τα προβλήματα του. Παιδιά, φταίμε εμείς για τα προβλήματά μας. Όσο και αν υπάρχουν εξωτερικές συνθήκες που διευκολύνουν στο να γίνουν κάποια προβλήματα, αλλά εμείς παίρνουμε τις αποφάσεις. Για τα μεγαλύτερα θέματα που αντιμετωπίζουμε, φταίμε εμείς για το πώς τα αφήνουμε να συμβούν, πώς δεν τα αποτρέπουμε. Για παράδειγμα, φοβάται ένας άνθρωπος τη μοναξιά και μπαίνει σε μια τοξική σχέση, σε μια δηλητηριώδη σχέση, σε μια προβληματική σχέση. Και πάει η κατάσταση. Δεν θα επεκταθούμε τώρα σε αυτό. Όμως, πρώτα απ' όλα αυτοκριτική, αυτογνωσία στον εαυτό μας. Κάνω εγώ ρε παιδί μου, κάνω για σχέση. Έχω διαθέσιμο χρόνο και ενέργεια για να μπορέσω να συνδεθώ ουσιαστικά με άλλους ανθρώπους και όχι απλώς να πάω να τους απομυζήσω τη δική τους ενέργεια, να πάω να τους ρουφήξω. Κάποιοι άνθρωποι είναι ρουφήχτρες. Ρουφήχτρες ενέργειας, δηλαδή στη συνδιαλλαγή μαζί τους νιώθεις πονοκέφαλο, νιώθεις ότι αδειάζεις. Ακόμα και φίλοι, ότι... φίλες, έτσι. Και φίλοι και συγγενείς. Συγγενείς. Και όταν μιλούμε για σχέση, δεν μιλούμε μόνο για ερωτική σχέση ή σχέση γάμου. Μιλούμε για όλων των ειδών της σχέσης. Έχεις δίκιο αυτό που λες. Μετά βγαίνεις κενός. Δηλαδή, είσαι κουρασμένος. Παθαίνεις αυτό που παθαίνει ένας ψυχολόγος. Εγώ θεωρώ ότι η δουλειά του ψυχολόγου είναι από τα πλέον ανθίγεινα επαγγέλματα. Και γι' αυτό το λόγο και τα δυο μου παιδιά τα έχω συμβουλέψει να μην ακολουθήσουν αυτόν τον κλάδο. Για το λόγο ότι εκεί αναγκαστικά όταν είσαι ψυχολόγος, οι άλλοι παίρνουν τη δική σου καλή ενέργεια, παίρνουν από σένα θετικά πράγματα και σου εναποθέτουν τα αρνητικά. Και γι' αυτό το λόγο είναι πολύ δύσκολο ένας ψυχολόγος να έχει ψυχική ισορροπία. Πάρα πολύ δύσκολο και όσες φορές τρελαίνομαι, είναι γι' αυτό. Λοιπόν. Λοιπόν. Ένας άνθρωπος ο οποίος θέλει να πάρει από τους άλλους και θέλει να επιβληθεί. Υπάρχουν και άλλοι τύποι που θέλουν να επιβληθούν. Ναι. Που σου λέει, εγώ θα σας σάξω όλους. Ναι. Θα έρθω στη ζωή σου, θα έρθω στο σπίτι σου, θα σου πω τα σωστά σου, τα λάθη σου, θα σε κρίνω, θα σε κατακρίνω, θα σε βάλω στο σωστό το δρόμο, δεν θα σου πω μπράβο ποτέ και δεν θα σου ζητήσω και συγγνώμη. Εάν κάποιος δεν ζητάει συγγνώμη, ξουτ, μακριά. Άνθρωπος ο οποίος δεν παραδέχεται τα λάθη του και δεν ζητάει συγγνώμη, έγκαμνη χορκών, δεν κάνει για να συνδεθούμε μαζί του. Επίσης, Ανδρέα, όσον αφορά στις ερωτικές σχέσεις και στους γάμους, βασική προϋπόθεση για να δημιουργήσει και να είναι ικανός κάποιος να δημιουργήσει σχέση μαζί μας, είναι να είναι του ανάλογου σεξουαλικού προσανατολισμού. Δηλαδή, δεν το συζητάμε αυτό το θέμα.
Συνήθως λέμε ότι πολλοί άνδρες ομοφιλόφιλοι παντρεύονται γυναίκες ετεροφιλόφιλες, προσποιούμενοι ότι είναι ετεροφιλόφιλοι για να κάνουν οικογένεια. Ξέρεις πόσες πολλές περιπτώσεις υπάρχουν στις οποίες γυναίκες ομοφιλόφιλες παντρεύονται ετεροφιλόφιλους άνδρες, προσποιούμενες ότι είναι ετεροφιλόφιλες για να κάνουν οικογένεια για τα μάτια του κόσμου. Πολύ. Αν είσαι straight άνδρας και πας και παντρευτείς μια γυναίκα που δεν είναι straight, δεν θα μπορέσετε να φτιάξετε μια υγιή κατάσταση. Αν είσαι gay άνδρας και πας και παντρευτείς μια straight γυναίκα, δεν έχει περίπτωση να κάνετε κατάσταση, αφού δεν πρόκειται να σ' αρέσει ο άλλος. Και δεν το συζητάμε αυτό το θέμα, ειδικά της γυναικείας ομοφιλοφιλίας, 10% του πληθυσμού σε όλο τον κόσμο, όπως λένε οι στατιστικές του Παγκοσμίου Οργανισμού Υγείας, είναι ομοφιλόφιλοι. Το 10% και των γυναικών, όχι μόνο των ανδρών. Είναι έγκλημα να καταπιέσεις τη φύση σου. Δεν είναι έγκλημα να γεννηθείς ομοφιλόφιλος. Είναι έγκλημα να καταπιέσεις τη φύση σου. Για είναι έγκλημα η κοινωνία να σε φέρει στο σημείο να καταπιέσεις τη θέση σου και να πας να δημιουργήσεις μια ερωτική σχέση ή ένα γάμο με έναν άνθρωπο που δεν υπάρχει καμία περίπτωση να συνδεθείς ουσιαστικά μαζί του, επειδή απλούστατα δεν είναι της προτίμησής σου. Να καταδικάζεις δηλαδή, και τη σχέση με τον άνθρωπο. Πρέπει να το συνειδητοποιήσω. Ως ψυχολόγος έχω δει πολλά. Πάρα πολλά. Αν δεν το ξέρει. Δεν έχει περίπτωση να μην το ξέρεις, Ανδρέα. Ναι. Οι εμπειρίες μου ως ψυχολόγος με ανθρώπους οι οποίοι είναι ομοφιλόφιλοι είναι ότι από πολύ νεαρή ηλικία. Όχι, όπως... αν δεν το ξέρει το έτερο νήμιση. Δεν το έχει καταλάβει. Κοίταξε, μπορούμε να προσποιηθούμε. Όλοι μπορούμε να προσποιηθούμε και κυρίως οι γυναίκες. Ναι. Ξέρεις, για τους άνδρες δεν είναι εύκολο πράγμα η προσποίηση, ειδικά στην ερωτική πράξη. Οι γυναίκες εύκολα μπορούμε να προσποιηθούμε. Ναι. Ψάξετε. Δεν είναι φυσιολογικό πράγμα να μπαίνουμε σε μια ερωτική σχέση και να μην υπάρχει το ερωτικό πάθος με τον τρόπο τον πιστικό. Και ο πιστικός τρόπος ποιος είναι? Ο άλλος να μην μπορεί να πάρει τα χέρια του από πάνω σου. Όχι να σου λέει είμαι κουρασμένη, άσε με να ερεμήσω, άσε με να χαλαρώσω, δεν μπορώ. Είχα τη μια αρρώστια, την άλλη αρρώστια, το δόντι, με βγάλω το δόντι μου, δεν μπορώ. Παιδιά, είναι απαραίτητο πράγμα να παντρευτούν δύο άνθρωποι που γουστάρουν ένα τον άλλο. Μια φορά, δεν μπορεί να το κάνει συνέχεια αυτό. Όχι, έχει που το κάνουν συνέχεια. Μέχρι να καταλαβαίνει ο άλλος ή η άλλη ότι πρόκειται για ετερόφιλο άτομο. Μα δεν μπορεί να μην πάει εκεί το μυαλό σου. Ανδρέα, όποιος είναι ομοφιλόφιλος, είτε άνδρας είτε γυναίκα, δεν σημαίνει ότι του φαίνεται. Και δεν είναι κακό πράγμα, παιδιά. Δεν κακίζω την ομοφιλοφιλία. Αγαπώ πολύ τους ομοφιλόφιλους ανθρώπους, γιατί θεωρώ ότι ζούμε σε μια κοινωνία που τους καταδικάζει με πολύ άσχημο τρόπο. Αυτό που καταδικάζω αυτή τη στιγμή είναι την κοροϊδία του να προσποιηθείς ότι είσαι κάτι άλλο από αυτό που πραγματικά είσαι και να βάλεις και τον εαυτό σου και τον σύντροφο σου και τα παιδιά που θα κάνεις στο μέλλον σε μια διαδικασία να ζουν σε ένα ψέμα. Εγώ θεωρώ... Και όταν αρνείσαι τον εαυτό σου, γίνεσαι κακός. Δεν μπορείς να χαρείς με τη χαρά των άλλων. Αν αυτό που ποθεί η ψυχή σου, που είναι να βρίσκεσαι με άτομο το οποίο εμπίπτει στο σεξουαλικό σου προσανατολισμό, δεν το έχει. Μισάς όλους τους άλλους που το έχουν. Βγάζεις μια κακία. Υπάρχει λεγόμενη μελαγχολία του φύλου, που αναφέρεται στη ψυχολογική κατάσταση, στην οποία ένα άτομο που αρνείται στον εαυτό του την ομοφιλοφιλία του, καταλήγει να είναι μελαγχολικό και να παθαίνει διάφορες ψυχικές διαταραχές. Έχουμε 1,5 λεπτό. Πες μου λίγο, εγώ θεωρώ πιο επικίνδυνα άτομα για να κάνουν σχέση τα χειριστικά άτομα. Μάλιστα, έχεις δίκιο, Ανδρέα. Ναι. Τα χειριστικά άτομα, χειριστικός άνθρωπος σημαίνει αυτός ο οποίος χρησιμοποιεί δόλιους τρόπους για να πετύχει το δικό του. Είναι συμφεροντολόγος, έχει σκοπό να πετύχει κάποια πράγματα εγωκεντρικά, εγωιστικά, τα οποία δεν τα παραδέχεται καν του εαυτού του. Μπορεί να προσποιείται ότι είμαι κρίμα, είμαι γλυκός, είμαι γλυκιά, είμαι αθώα. Σας είπα πολλές φορές δεν αντέχω αυτές τις κοπέλες που μιλάνε, είναι 40, 50, 60 χρόνια. Εμπορώ, ειλικρινά. Αυτή είναι η άκρατη μορφή χειριστικό. Ανοίξε το στόμα σας, κόρη μου, και πες. Είμαι η Θέκλα και θέλω τούτον το πράγμα. Ίσια πράγματα. Αποφεύγει τους ανθρώπους που δεν είναι ίσιοι. Που δεν λέει πάρει μία τα σιγανά ποταμά και να φοβάσει. Κάποιον ο οποίος δεν θα έρθει να σου πει στα ίσα. Έχω αυτό το πρόβλημα μαζί σου και πες μου, εξήγησε, μπορεί να παρεξήγησει. Χειριστικότητα σημαίνει να σε βάζω να κάνεις αυτό που θέλω και να νιώθεις και ευγνωμοσύνη απέναντι μου στο τέλος και να σε χρησιμοποιώ για να γίνει το δικό μου. Να σε εκβιάζω, να σε απειλώ και κάτι άλλο.
Κανένας δεν είναι υποχρεωμένος ούτε να κάνει σχέση μαζί μας, ούτε να μας ανεχτεί αν εμείς δεν φροντίζουμε τον εαυτό μας. Κανένας. Και σε πολλές περιπτώσεις δεν έχουν θεραπεία αυτά τα πράγματα. Απλώς δεν μπλέκεις από την αρχή με τέτοια πλάσματα. Λοιπόν, μια εβδομάδα μας έλειψε, έτσι δεν κάναμε εκπομπή, λόγω εκλογών και μας έλειψε. Λοιπόν, αυτή είναι... Θα δούμε το Βόρειο Πόλο live τώρα μαζί. Τέχλητσα, μας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Την ερχόμενη Πέμπτη μαζί. Θα μιλήσουμε την ερχόμενη Πέμπτη στους ανθρώπους που είναι μόνοι τις γιορτές. Αυτό. Αυτός είναι ο Βόρειος Πόλος live. Είναι η δικιά μας η κάμερα και στο Βόρειο Πόλο. Όχι. Το σπίτι του Άι Βασίλη είναι εκεί, βλέπω, ε. Τι ωραία πράγματα. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, αυτά είχαμε για σήμερα. Ευχόμαστε σε όλους ένα καλό υπόλοιπο και ραντεβού εδώ αύριο το πρωί 7 παρατέρατο. Γεια σας.